πάγκος του Λεωνίδα. Γωνία μαγαζί. Τον στηρίζει ο Τρίλοφος. Λεωνίδα, πες κάτι για τις λαϊκές μας αγορές. Ναι. Αλήθεια λέω. Σε στηρίζει ο κόσμος, όλα οκ. Α, μπράβο. Είστε ευχαριστημένοι, παιδιά, από τις λαϊκές μας αγορές. Είμαστε πάρα πολύ. Αυτό είναι. Ο κόσμος κάνει το καλύτερο για να ευχαριστηθούμε. Λαϊκές αγορές είναι κλάσεις ανώτερα. Από σούπερ μάρκετ, πέστε πόσο, τα προϊόντα, πιο φτηνά, πιο καλά. Καλές τιμές έχουν. Αυτό. Και πρέπει να στηρίζουμε τις λαϊκές αγορές. Έλα λίγο εδώ στο Σάκη που είναι παραγωγός το παιδί. Σάκη, καλημέρα. Από πού είσαι, πες μας? Χαλκιδόνα Θεσσαλονίκης. Παραγωγός. Παραγωγός, πουλάμε ό,τι πιο φρέσκο υπάρχει. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Θέλουμε να είναι οι καταναλωτές μας ευχαριστημένοι. Και φυσικά και εμείς με τη μεριά μας να έρχεται κόσμος να μας ετοιμάει, να κάνουμε το καλύτερο για να έχουμε κόσμο. Κόσμο δεν έχουμε. Θέλουμε τη βοήθεια του κόσμου. Δες εδώ λίγο, Λάζαρε, πάρε εδώ λίγο το παιδί. Προσπαθούμε να Σοχιά φέρουμε 2 το πιο ευρώ, φρέσκο. κοίτα, Από Νέα μιλάει. Χαλκιδόνα. Αύριο θα είναι φρέσκα, σήμερα Κάθε μέρα σπαταράνε. φρέσκα, κάθε μέρα. Δεν έχουμε παλιό πράγμα. Αυτό. Κάνουμε το καλύτερο Και και ό,τι αυτοί καλύτερο σε είναι τιμές. όλοι άριστα παιδιά. Μπράβο. Αυτό είναι. Και εσύ μαζί. Μπράβο, ευχαριστούμε πολύ. Το καλύτερο. Λοιπόν, το φιλαράκι μας εδώ με τα μήλα. Παραγωγός, από πού είσαι? Άρνησα, έδεσα. Από την Άρνησα. Έδεσα. Καϊμάκι σαλάτι. Ωραία. 2 ευρώ φούτσι μήλα. Πες μου λίγο σε ποιο σούπερ μάρκετ θα βρεις τέτοιες ποιότητες Golden, Jona, Smith. 2 ευρώ. Άντε να σας δω. Άντε να συγκριθεί κανένας με τις λαϊκές αγορές. Πάμε στο φίλο μας από τη Βέρεια εδώ που είναι παραγωγός. Δες εδώ. Γεια σου Μαρία. Πες ένα καλό λόγο για τις λαϊκές μας αγορές. Χωρίς να σε πιέσουμε. Χωρίς να σε πιέσουμε. Χριστιανή, τι να πω, είναι εντάξει. Εσύ είσαι πολύ καλή και όλα τα προϊόντα. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Για όλες τις λαϊκές. Όταν παίρνω τυρί από σένα Ναι. και ξαναπαίρνω το επόμενο Σάββατο, καμιά φορά ξεχνάω ποιο είναι το παλιό και το καινούργιο, γιατί είναι ίδια. Άντε, μπράβο. Άρα η ποιότητα είναι εξαιρετική και σε όλα τα πράγματα. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, εδώ η κούκλα μας είναι από τη Βέρεια. Είναι παραγωγός. Καταρχάς είναι μια κούκλα. Εδώ, κοιτάξτε. Στο GNTM τη θέλανε, αλλά την πήραμε στις λαϊκές. Λοιπόν, από ποιο μέρος είστε για πέστε μας? Βέρεια. Βέρεια, από τη Βέρεια είστε? Σταυρός Βερίας. Λοιπόν, πάρε λίγο εδώ κουνουπίδι. Μιλάει το κουνουπίδι. Το κουνουπίδι μιλάει. Φυσικά. Πατζάρι εδώ, πράσο. Iceberg, μοντέρνα πράγματα. Μοντέρνα πράγματα. Κοίτα εδώ πάγκο. Μέσα στην πρασινάδα, Ευρωπαίοι. Και οι τιμές άστο. Ντρεπόμαστε να σας τις δείξουμε τις τιμές. Ντρεπόμαστε να σας τις δείξουμε.